Η ντουλάπα μπήκε επάνω, μπήκανε τα βιδάκια με ροδέλες όπως έπρεπε να μπουνε. Όλα είναι σωστά. Απλά πρέπει να κόψω τα βιδάκια μόνο γιατί είναι λίγο μεγάλα. Αν και δεν ξέρω άμα ενοχλούν εδώ, αλλά θα δούμε στην πορεία. Τα βιδάκια είναι χωνευτά, μπήκανε μέσα, δηλαδή έχει φωλιά εδώ και τα βιδάκια μπαίνουν μέσα, δεν εξέχουν, έτσι δεν κάνει να εξέχουν, λίγο μια ιδέα εξέχουν, πολύ λίγο και έτσι πρέπει να είναι. Διαφορετικά θα κουμπάει ο οδηγός καθώς κλείνει η ντουλάπα. Όλα είναι σωστά. Τώρα η ντουλάπα είναι στη θέση της. Θα κάνουμε λίγο έτσι σμίκρινση αν γίνεται. Έτσι. Εδώ είμαστε όσο μπορώ να δείξω. Λοιπόν, η ντουλάπα είναι αυτή. 1,30 είναι. 43 βάθος. 1,30 φάρδος. Επί 75 περίπου ύψος σε εκείνο το σημείο εκεί πέρα. Πιο εδώ είναι 70 πόντους. Λοιπόν, από κάτω έχουν μπει, βλέπουμε εδώ η τηλεσκοπική οδηγή. Βλέπετε πως είναι. Και έτσι κρατάνε την ντουλάπα σταθερά και την φέρνουν μπρος πίσω, ας το πούμε έτσι. Τώρα, γιατί έγινε η ντουλάπα έτσι επάνω σε οδηγούς και δεν έγινε σταθερά εδώ? Ο λόγος που έγινε η ντουλάπα έτσι είναι για να εξοικονομήσουμε χώρο. Σε εκείνο το σημείο εκεί κάτω που βλέπουμε θα γίνει η τουαλέτα. Εδώ θα γίνει η τουαλέτα σε αυτό το σημείο κάτω. Ο χώρος της τουαλέτας είναι... Όπα. Είμαι εκεί με το... Αυτό. Είναι τέτοιο, είναι... Πώς το λένε? Είναι κενός στο επάνω μέρος. Στο κάτω μέρος έχει πράγματα, είναι η καθίστρα και δεν ξέρω εγώ τι άλλο μπορεί να έχει. Αλλά το επάνω μέρος όλο είναι κενό. Οπότε επειδή στο βαν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τον κάθε ελεύθερο χώρο που υπάρχει, αξιοποιήσουμε μάλλον καλύτερα, τον κάθε ελεύθερο χώρο που υπάρχει, σκέφτηκα και εγώ λοιπόν πώς να τον αξιοποιήσω. Λέω ας κάνω την ντουλάπα να μην είναι σταθερή εδώ απλά επάνω από το κουτί των ηλεκτρικών, αλλά να την κάνω λίγο πιο μεγάλη ώστε να μπαίνει μέσα. Ας κάνω λίγο χώρο εδώ για να κάτσουμε εδώ καλύτερα. Οπα. Λοιπόν, ώστε να μπαίνει μέσα στην τουαλέτα, έτσι, και να κερδίσουμε ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι. Τώρα εγώ την ντουλάπα την έχω κάνει 40 βάθος, αλλά από πίσω θα έχω κι άλλο υπόλοιπο. Θα έχω ακόμη 20-25 πόντους ακόμη. Και αυτό θα αξιοποιηθεί, δεν θα μείνει έτσι. Απλά η ντουλάπα έπρεπε να γίνει έτσι γιατί είναι πιο βολικά τετραγωνισμένη. Λοιπόν, τώρα πήγε και λίγο φως. Ωραία. Τώρα κάνουμε λίγο την ντουλάπα, να την χρησιμοποιήσουμε λίγο μέσα έξω. Βλέπετε τι ωραία. Τσουλάει η ντουλάπα. Τάκ.
και ήρθε πιο εδώ. Έτσι, αυτός είναι ο χώρος, εγώ κάθομαι στον καναπέ και εδώ έχει χώρο, ακόμη και αν είναι ανοιχτή η ντουλάπα, έχει πολύ χώρο για να βγούμε έξω από το βαν. Έτσι θα είναι η ντουλάπα όταν κάποιος θα χρησιμοποιεί την τουαλέτα. Θα πάω και από εκεί τώρα να σας δείξω και από εκεί πώς είναι. Εδώ τώρα είμαστε από την άλλη πλευρά. Εδώ που βρίσκονται αυτά τα ξύλα θα γίνει και που είναι ο χώρος ο κενός θα γίνει εδώ η τουαλέτα. Μέχρι πάνω. Και αυτή είναι η ντουλάπα, η οποία όταν κάνουμε μπάνιο θα είναι έτσι όπως είναι τώρα ανοιχτή. Θα έρχεται εδώ η ντουλάπα, όπως βλέπουμε μετακινείται, θα πηγαίνει προς τα μπροστά η ντουλάπα, τσακ, και θα κουμπώνει εδώ. Θα φτιάξουμε ένα σύστημα ώστε να ασφαλίζει κιόλας εδώ η ντουλάπα. Λοιπόν, θα έρχεται εδώ και θα είναι πρόσωπο με το υπόλοιπο τμήμα του μπάνιου εδώ, του χώρου που θα κάνουμε ντους. Έτσι, εδώ θα γίνουν όλα με PVC, είπαμε αυτά όλα, πλάκες PVC. Όλο, θα κλείσει όλο αυτό το τμήμα εδώ, μέχρι κάτω εδώ θα είναι κλειστό όλο και στεγανοποιημένο για να μην περνάει νερό από την ντουζιέρα. Ας την κλείσουμε τώρα, έτσι κλείνει η ντουλάπα. Να τη δούμε και λίγο κλειστή. Δεν είναι σταθερό το κουτί τώρα που την κρατάει την ντουλάπα, στην οποία στο κουτί επάνω στο κουτί των ηλεκτρικών στηρίζεται η ντουλάπα. Δεν είναι ακόμη σταθερό το κουτί των ηλεκτρικών και βιδωμένο και κουνιέται τώρα. Μόλις σταθεροποιηθεί όμως θα είναι πολύ σταθερό, διότι θα σταθεροποιηθεί κάτω στο πάτωμα, αλλά και στο πλάι εκεί με ή σφιχτήρες ή λαμάκια. Θα δω ακριβώς πώς θα το κάνω. Θα δω πώς θα γίνει. Δεν είμαι ακόμη σίγουρος. Είναι υποσκέψη όλα. Διότι εδώ έχω και του οχήματος έτοιμα σημεία για να το ασφαλίσω. Οπότε και απ' την άλλη έχω. Θα το μελετήσω και θα δω πώς θα γίνει αυτό. Γιατί αυτό πρέπει να είναι πάρα πολύ γερό και σταθερό, επειδή θα είναι βαρύ και δεν πρέπει να φεύγει, να κουνιέται καθόλου και να φεύγει προς τα μπροστά είτε προς τα πίσω, αριστερά, δεξιά, πουθενά. Πρέπει να είναι πολύ σταθερό. Και από πάνω η ντουλάπα. Η ντουλάπα αυτή είναι 20 κιλά, όπως την έχω φτιάξει εγώ. Έχω αφαιρέσει τμήματα από εδώ μεγάλα για να είναι πιο ελαφριά η ντουλάπα. Τώρα δεν ξέρω πώς ακόμη θα την κάνω απ' έξω με επένδυση, θα την ντύσω που λένε, θα την καλύψω, δεν ξέρω πώς ακριβώς το λένε. Υποσκέψη είναι ακόμα αυτό. Μία σκέψη είναι στο μυαλό μου να το κάνω με δερματίνη. Η μία σκέψη είναι αυτή. Αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος. Θα δω τι θα κάνω. Ίσως με ύφασμα και φερμουάρ κάπως να ανοίγει. Κάπως έτσι. Ελαφριά πράγματα όμως πρέπει να είναι. Ό,τι και να κάνω πρέπει να είναι ελαφριά κατασκευή. Γενικά ό,τι κάνω στο βαν προσπαθώ να είναι πολύ ελαφρύ. Και έτσι πρέπει να είναι. Ας δούμε τώρα εδώ λίγο την ντουλάπα από κάτω. Πώς την έχω κάνει. Τώρα θέλει δουλίτσα ακόμη. Αλλά σε γενικές γραμμές αυτό είναι. Από μέσα η οδηγή. Εδώ. Έχει μπει η αλουμινογωνία.
όπως βλέπουμε, ο οδηγός, πέρασαν τα βιδάκια από εδώ και πιάνουν εδώ, σε αυτά. Εδώ πιο καλά, γιατί εδώ λίγο ξεφλουδίστηκε, δεν πειράζει, θα φτιαχτεί και αυτό, θα στροκαριστεί. Λοιπόν, έτσι έγινε και είναι πάρα πολύ ωραίο και δυνατό και γερό και δουλεύει ωραία. Εδώ βλέπουμε πως κλείνει τώρα, τις μπρόχνουμε, τάκ, και πάει μέχρι τέρμα και θα έρχεται σχεδόν πρόσωπο με το κουτί των ηλεκτρικών, σχεδόν, δεν πρέπει να είναι ακριβώς, λίγο πιο εδώ πρέπει να είναι, διότι εδώ κάτω θα φτιαχτεί ένα τυχείο, ας πούμε, σαν τείχος, πώς το λένε, δεν μου έρχεται τώρα, για το ντους. Λοιπόν, και θα πηγαίνει η ντουλάπα και θα έρχεται πρόσωπο με το κουτί των ηλεκτρικών και έτσι θα στεγανοποιείται ο χώρος εδώ. Αυτά είναι, παιδιά. Με αυτόν τον χώρο, λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, γλιτώνουμε χώρο. Την ξαναάνοιξα. Κάνω και λίγο πιο πίσω να φαίνεται λίγο καλύτερα. Έτσι γλιτώνουμε χώρο στο βαν. Εξοικονομούμε χώρο έτσι, στο βαν. Έτσι. Όταν κάποιος θέλει να κάνει μπάνιο, θα την σμπρώχνει προς τα μπροστά, εύκολα πηγαίνει, ακόμη και βάρος να έχει, που δεν θα έχει πάρα πολύ βάρος, ρούχα θα έχουμε, θα έχω. Και μετά θα μείνει άδειος ο χώρος εδώ για να κάνουμε το μπάνιο μας, να πάμε στην τουαλέτα και ό,τι άλλο χρειαστεί. Τώρα θα πάω και από την άλλη λίγο να σας δείξω πώς φαίνεται. Από εδώ τώρα βλέπουμε, είμαστε από την άλλη μεριά εδώ και βλέπουμε πώς είναι η ντουλάπα. Έτσι. Πώς βγαίνει προς τα έξω. Έτσι. Πάμε και από εδώ να δούμε. Και αυτός είναι ο χώρος όπου θα μπαίνουμε. Από εδώ θα μπαίνουμε. Δηλαδή ακόμη κι αν κάποιος είναι στο μπάνιο και είναι ανοιχτή η ντουλάπα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορούμε να μπούμε άνετα. Ο χώρος είναι πάρα πολύ εδώ. Έτσι. Έτσι είναι, παιδιά. Αυτή είναι η ιδέα που είχα για να εξοικονομήσω χώρο. Όποιος έχει σκοπό να κάνει και αυτός κάποιο βαν, να έχει στο νου του και αυτήν την ιδέα, ίσως να τον βολεύει και αυτόν. Έτσι, όταν είναι μικρό το βαν, πρέπει να αξιοποιείς κάθε εκατοστό του βαν που μπορείς. Δεν γίνεται, που υπάρχει. Δεν γίνεται να αφήνεις καθόλου χώρους ανεκμετάλλευτους. Τώρα ξαναήρθα από εδώ λίγο, άλλη μια φορά και από εδώ, και να κλείσω για να συνεχίσω σιγά σιγά να συνεχίσουμε τις εργασίες. Η ντουλάπα έχουν γίνει αυτά που ήταν να γίνουν. Τώρα μένει να κάνω κάποια ράφια μέσα, αλλά αυτά θα διαμορφωθούν προς το τέλος. Αναλόγως τις ανάγκες μου θα φτιαχτούν αυτά. Τώρα, τι σκέφτομαι να κάνω ακόμη κάτι για την ντουλάπα. Σκέφτομαι να βάλω και εδώ πάνω έναν οδηγό ή εδώ στο πλάι έναν οδηγό, σε αυτό το σημείο που είναι και πολύ γερό, εδώ. Υπάρχουν κάποιοι οδηγοί
που ταιριάζουν εδώ. Θα βάλω και εδώ έναν οδηγό. Σε αυτό το σημείο νομίζω θα είναι καλύτερα. Θα το σκεφτώ πώς θα γίνει. Δεν είναι εύκολο. Εδώ πάνω μάλλον δεν θα κάνω κάτι γιατί νομίζω θα είναι πιο δύσκολο. Δεν είμαι σίγουρος, θα το ψάξω το θέμα. Αλλά να κάνω ακόμη έναν οδηγό εκεί, γιατί αυτός δεν θα είναι οδηγός μόνο. Αυτό θα είναι και στήριγμα, βάση στήριξης θα είναι δηλαδή. Θα είναι ακόμη πιο ασφαλές έτσι. Να μην στηριχτώ μόνο σε αυτό εδώ. Ας έχει από πάνω. Θα δω τι θα κάνω και αν συνεχίσω, που σίγουρα θα φτιάξω κάτι, θα ξανακάνω ένα βιντεάκι ακόμη μικρό για αυτό το σημείο και γενικότερα όταν τελειώσω θα κάνω σίγουρα βίντεο να δείτε πώς θα είναι ολοκληρωμένο. Τώρα θα συνεχίσουμε σήμερα, έχουμε λίγες ώρες ακόμη. Έτσι τραβάμε ξανά την ντουλάπα, λίγο να τη δείτε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ιδέα. Έχω αφήσει εδώ και αρκετό κενό από την πόρτα, γιατί εδώ θα είναι η πόρτα, θα κλείνει. Υπάρχει αρκετό κενό, η πόρτα φτάνει μέχρι εδώ, που είναι το χέρι μου, το λάστιχο. Δηλαδή υπάρχει σίγουρα 20 πόντους κενό εδώ που είναι το φαρδί σημείο και περίπου 15 πάνω και παραπάνω ίσως. Δηλαδή είναι πολύ καλό το κενό που υπάρχει. Όλα είναι μια χαρά. Τώρα θα συνεχίσω με τα υδραυλικά. Οπότε το επόμενο βιντεάκι θα είναι σχετικό με τις δεξαμενές, το νερό, τη συνολική ποσότητα νερού που θα έχω στο βαν, τις συνδέσεις και όλα αυτά. Αυτό θα είναι το επόμενο βιντεάκι. Δεν ξέρω πότε θα το ανεβάσω. Έχει πολλή δουλειά, δεν είναι εύκολο. Θέλει καλή μελέτη για να μην γίνονται λάθη και μετά ξανά από την αρχή. Προσπαθώ όσο μπορώ να μην βιάζομαι. Σκέφτομαι πάρα πολύ τι λύσεις έχω. Τι λύσεις μπορεί να υπάρχουν πριν αποφασίσω. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα. Σε όποιον άρεσε το βιντεάκι, άμα θέλει, ας κάνει εγγραφή, like, σχόλια, ό,τι θέλει ας κάνει. Άμα θέλει ας μην κάνει τίποτα. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ο σκοπός είναι να δείξουμε λίγο τις κατασκευές, να βοηθήσουμε κι άλλους. Ειδικά αυτή η ιδέα που έχω εδώ πέρα, θεωρώ ότι είναι πολύ ωραία ιδέα και πιστεύω πολύ χρήσιμη ιδέα αυτή που σκέφτηκα να βάλω. Έχω δει πολλά βίντεο στο YouTube που κι άλλοι έχουν εκμεταλλευτεί το μπάνιο, το χώρο της τουαλέτας τέλος πάντων. Μ' άρεσαν πάρα πολύ οι ιδέες τους. Εμένα αυτό με βόλευε να κάνω, δεν μπορούσα να εκμεταλλευτώ όλον τον χώρο. Υπάρχει ακόμη λίγος χώρος εδώ. Εδώ θα μπει καθίστρα. Υπάρχει λίγος χώρος ακόμη εδώ, αλλά είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο να τα εκμεταλλευτείς όλα. Να τα αξιοποιήσεις όλα. Όλα τα κενά που υπάρχουν. Θα δούμε και στην πορεία. Πολλές φορές έχω ξεκινήσει και είπα ok, θα το φτιάξω έτσι, αλλά στην πορεία άλλαξα γνώμη, το έφτιαξα διαφορετικά, εμφανίστηκε κάτι άλλο στην πορεία που μου άλλαξε το αρχικό πλάνο που είχα στο μυαλό μου. Θα δούμε τι θα γίνει και για αυτόν τον χώρο εκεί, δηλαδή αν
έρθει κάτι στο μυαλό αργότερα θα δούμε. Πρέπει να αξιοποιούμε τον κάθε το χώρο, δεν γίνεται διαφορετικά. Το βαν είναι μικρό, είναι 5,40, δεν είναι μεγάλο. Και έτσι ο χώρος μέσα δεν είναι πολύ μεγάλος, οπότε πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Λοιπόν, άντε φτάνει, πολλά είπα, θα τα ξαναπούμε.